Γεια σας! Λοιπόν, σήμερα είμαι φίλη μου, τη Strawberry. Και στο σημερινό μας βίντεο θα σας δείξουμε το πιτζάμα πάρτι μας, αλλά θα κάνουμε διάφορες προκλήσεις. Ναι, Λοιπόν, ακριβώς. τώρα θα βάλουμε πιτζάμες μας για να αρχίσουμε. Πάμε! Λοιπόν, να τις πιτζάμες μας θα τις φορέσουμε. Εγώ τώρα μετακόμισα στο σπίτι αυτό, οπότε δεν έχει πολλά φώτα, έχει μόνο στο σαλόνι, δεν έχει στην κουζίνα, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, τώρα λοιπόν, πάλι μπορώ να πιστεύω, τέλος πάντων. Αρχίζουμε λοιπόν, το πρώτο challenge μας θα είναι να φάμε όσες καυτερίες μπορούμε, όσο περισσότερες, και όποιο φάει τις περισσότερες κερδίζει. Είναι πάρα πολύ καυτέρι! Εντάξει, δεν είναι και τόσο αλλά εντάξει, δεν τρελάθηκα από τη ζέστη. Εντάξει, είναι αρκετά, αλλά εντάξει. Ωραία. Αχ, την έφαγε ο μικρός μου, κατά λάθος αυτή. Είναι πάρα oh my goodness! Είναι πάρα πολύ καυτερή. Είναι πάρα πολύ καυτερή. Δεν μπορώ. Ωραία, τώρα έχουμε πιο πολλές κεκομμένες για να είναι πιο εύκολο και θα τις φάμε. Εντάξει, δεν είναι τόσο καυτερή, είπαμε. Εντάξει. Δεν είναι τόσο καυτερή τώρα αυτή τη στιγμή. Οκ. Γιάμι. Την έφαγα. Είναι πάρα πολύ καυτερή. Είναι πάρα πολύ καυτερή. Παιδιά, είναι πάρα πολύ καυτερή. Δεν μπορώ να φάω. Δεν θα φάω άλλη. Και η νικήτρια του challenge είναι η Strawberry. Σούπερ! Ας πάμε με τη ζωάκια μας. Ας καλαρώσουμε λίγο στον καναπέ να σκεφτούμε το επόμενο challenge. Αχ, και εγώ νύσταξα λίγο. Τι συμβαίνει εδώ? Γιατί να μας σβήνουν τα φώτα? Γιατί να μας σβήνουν τα φώτα? Γιατί να μας σβήνουν τα φώτα, ξέρεις? Κάτι να μας σβήνουν πάρα πολύ. Μα γιατί να μας σβήνουνε? Το πιστεύω. Τι συμβαίνει? Δεν καταλαβαίνω. Εσύ έχεις το σπίτι, εσύ ξέρεις. Πού να ξέρω εγώ? Ούτε εγώ ξέρω. Μάλλον εσύ μου κάνεις καμιά φάρσα, Θα το πεις τώρα, μου κάνεις φάρσα, Είμαι σίγουρη βασικά. Δεν σου κάνω εγώ φάρσα, σου λέω. Δεν το λέγω από κάπου. Δεν θα μπορούσα εγώ να το κάνω. Δεν το πιστεύω. Το ξέρω πως εσύ το έκανες. Δεν καταλαβαίνω τι συμβαίνει. Να μου σβήνει πάρα πολύ. Όμως είναι πολύ τρομακτικά. Τι θα κάνουμε? Δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Όχι, μη φεύγεις. Πού είσαι? Πού πήγες, Μιχαηλούλα? Αχ, έχει πάρα πολύ σκοτάδι. Δεν βλέπω τίποτα. Ούτε εγώ. Τα κινητά μας να βλέπουμε και τίποτα όμως. Γιατί έχει φως λίγο από τα κινητά μας. Θα πάω να δω. Πρέπει να είμαι γενναία. Θα πάω να δω. Οκ. Δεν τα καταφέρω. Δεν τα καταφέρεις. Τι είναι αυτό? Oh my god, είναι πάρα πολύ τρομακτικό, δεν καταλαβαίνω. Oh my god, είναι πάρα πολύ τρομακτικό. Τι θα κάνουμε όμως, εσύ ξέρεις? Μπορείς να μου πεις, να με βοηθήσεις? Δεν ξέρω κι εγώ να σου πω, δεν ξέρω πραγματικά. Λοιπόν, πρέπει να πάμε. Είμαι γενναία, θα το κάνω εγώ αυτή τη φορά. Βασικά θα το κάνουμε μαζί αυτή τη φορά. Οκ. Θα τα καταφέρουμε, γιατί αυτά με τρομάζουν πάρα πολύ τα φώτα. Θα το κάνουμε. Θα το κάνουμε μαζί. Ναι, θα το κάνουμε μαζί. Ωραία. Οκ. Πήγαινε. Θα έρθω κι εγώ. Ωραία. Πάμε. Είναι πολύ πραγματικά. Δεν το πιστεύω. Ωραία. Ωραία. Θα τα καταφέρουμε. Περίμενε λίγο. Να πάρω μια ανάσα. Περίμενε. Ωραία. Εντάξει, καλά είμαι. Λοιπόν, τώρα πρέπει να πάμε. Θα πάω να το βγάλω και να τελειώνουμε. Κάθε φάντασμα έτσι κι αλλιώς έχει ένα σκέπασμα από πάνω του. Και αυτό μάλλον είναι του δικού μου φαντάσματος. Οπότε θα το καταφέρω. Ωραία. Κάνε μου φως με το κινητό σου. Οκ, θα σου κάνω φως. Τέλεια. Ωραία. Οκ, ήρεμα. Ωραία και καλά. Εσύ ήσουνα. Μικρό παλαδιάρικο. Oh my god. Δεν το πιστεύω. Έλα εδώ. Τι ήταν τελικά? Ο μεγάλος μου βραδίποδας.
Πω, πραγματικά. Ήταν πολύ τρομακτικό. Ήταν πάρα πολύ τρομακτικό. Να σκάσουμε λίγο. Αλλά τα φώτα πώς ανεβόζουναν. Πω. Το βρήκαμε. Μα τα φώτα. Πώς ανεβόζουναν. Πώς ανεβοσβήνουν. Αυτό δεν μπορεί να το έκανε. Συνεχίζεται.